Καλησπέρα αγαπητοί μου φίλοι. Καλώς ήρθατε πάλι στη κουζίνα μου. Είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα που περιφέρεται εδώ γύρω γύρω και εμένα την Αλμπίνα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Welcome. Καλώς ήρθατε. Παλιοί, καινούργοι και μέλλοντες φίλοι. Λοιπόν, τι σας έχω υποσχεθεί και σας άφησα λίγο έτσι σε μία αναμονή. Σας είπα ότι τι θα σας δείξω. Τι θα σας δείξω όμως. Λοιπόν, σας έχω πήξει με μήλα. Αλλά, συγγνώμη, χίλια συγγνώμη σας εύχομαι. Μήλα είναι της εποχής, θα φτιάξουμε. Δεν ξέρω αν θα είναι τελευταία γλυκά με μήλα, δεν ξέρω τι έμπνευση θα έχω, πάντως αυτά που θα σας δείξω είναι, θα το λατρέψετε, είμαι σίγουρη σχεδόν, 90% θα το λατρέψουν οι κυρίες και οι κοπέλες, οι αυτές που τους αρέσουν τα γλυκά και τους αρέσουν να δημιουργούν και τους αρέσουν να τα φτιάχνουν. Λοιπόν, και τι θα σας έχω, μιλοπιτάκια. Αλλά μιλοπιτάκια έτσι ιταλικού τύπου, λίγο φίνα, λίγο αλλά δεν νομίζω, πιστεύω ότι σε όλο τον κόσμο το φτιάχνουν αυτό. Και θα σας δείξω δύο διαφορετικούς τρόπους. Από την ίδια ζύμη, από την ίδια γέμιση, δύο διαφορετικούς τρόπους παρουσίασης. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε. Φύγαμε. Και πάμε να σας πω τα υλικά. Θα χρειαστούμε 2 μήλα μεγάλα, αν είναι μικρά θα πάρετε 3. Για τη γέμιση του μήλου θα χρειαστούμε 2 κουταλές της σούπας ζάχαρη καστανή, 1 κουτάλι της σούπας βούτυρο, κανέλα και 1 κουτάλι της σούπας μέλι. Αυτά είναι για την γέμισή μας. Για το ζυμάρι μας θα χρειαστούμε περίπου μισό κιλό, 500 γραμμάρια, αλλά και αυτό θα το δούμε πώς θα δουλέψει το αλεύρι αυτό. Εσείς να έχετε 500 γραμμάρια αλεύρι έτοιμο και αν θα μείνει, έμεινε. Θα χρειαστούμε επίσης για το ζυμάρι μας 2 αυγά, 120 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 4 κουταλές της σούπας γιαούρτι όποιο σας αρέσει, 4 κουταλές της σούπας corn flour, 100 ml σπορέλαιο, 1 κουταλάκι του γλυκού baking powder, λίγο αλατάκι και στο τέλος θα θέλουμε λίγη ζάχαρη άχνη. Και πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τη γέμισή μας. Καθαρίζουμε τα μήλα μας και ζουμερά και πολύ αρωματικά. Καθαρίζω και το δεύτερο. Ωραία. Τρίβουμε τα μήλα μας. Βάζουμε λοιπόν ένα τηγάνι στη φωτιά, όχι πάρα πολύ δυνατή, και χωρίς να περιμένουμε να ζεσταθεί, αραδιάζουμε μέσα
όλα τα μήλα που έχουμε τρίψει. Βάζουμε τη ζάχαρη μας, το βούτυρο. Εσείς που νηστεύετε μπορείτε να παραβλέψετε το βούτυρο. Δεν θα πάθει τίποτα. Αν θα το φτιάξετε μόνο με ζάχαρη και με μέλι, την ίδια γεύση θα έχει. Εντάξει, είναι λίγο πιο... Δίνει το βούτυρο το καλό, δίνει λίγο και το άρωμα και τη γεύση. Και περιμένουμε να λιώσει το βούτυρο. Από τη στιγμή που έχει βγάλει το χυμό το μήλο μας και έχει λιώσει το βούτυρο, ψήνουμε για 5 λεπτά, 5-6 λεπτά μέχρι εξατμιστεί όλο το υγρό. Λοιπόν, βλέπετε ότι δεν έχει υγρά, έχουν εξατμιστεί. Κλείνω και βάζω μέσα ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα. Αν δεν σας αρέσει, που δεν νομίζω, τέλος πάντων, αλλά τα γούστα διαφέρουν, μην το βάζετε. Και βάζουμε επίσης ένα κουτάλι της σούπας μέλι. Πάρα πολύ ωραία. Το ανακατεύουμε καλά, να πάει παντού το μέλι και η κανέλα. Τα ραδιάζουμε μέσα σε ένα ανοιχτό πιάτο. Για να κρυώσει όσο θα φτιάχνουμε το ζυμάρι. Και αφήνουμε να κρυώνει. Όσο εμείς θα φτιάχνουμε το ζυμάρι, ο φούρνος μας θα προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και ξεκινάμε το ζυμάρι μας. Ξεκινάμε σπάζοντας 2 αυγά. Ρίχνουμε μέσα τη ζάχαρη και το αλάτι. Ανακατεύουμε. Βάζουμε βανίλια. Βάζουμε μέσα 4 κουταλές της σούπας corn flour και ανακατεύουμε. Γιατί το κάνουμε αυτό? Για να είναι λίγο πιο τραγανά. Αφού το ανακατέψαμε καλά, για να μην έχει σβόλους, δείτε το, ρίχνουμε 100 ml λάδι, σπορέλαιο εγώ. Βάζουμε 4 κουταλές της σούπας γιαούρτι, όποιο σας αρέσει. Ανακατεύουμε επίσης πολύ καλά.
να διαλυθεί το γιαούρτι, να μην μένουν κομματάκια. Ρίχνουμε ένα κουταλάκι του τσαγιού baking powder, βγάζω τον αυγογδάρτη και ρίχνω σιγά σιγά το αλεύρι. Σταδιακά ρίχνω το αλεύρι, το κοσκινίζω μέσα. Δεν βάζουμε κατευθείαν όλο το αλεύρι που έχουμε. Το προσθέτουμε βλέποντας αν χρειάζεται, συμπληρώνουμε. Αν δεν χρειάζεται, σταματάμε. Ανακατεύω με μία σπάτουλα μέχρι το σημείο που θα χρειαστεί να βάλουμε λίγο χέρι, χωρίς να το ζυμώνουμε πάρα πολύ. Ωραία. Βγάζω την σπάτουλα γιατί δεν θα την χρειαστούμε άλλο. Εδώ τώρα προσεκτικά, διότι ήδη βγήκε, είδατε πόσο εύκολα βγήκε η σπάτουλα. Την καθάρισα δηλαδή πολύ εύκολα, που σημαίνει ότι δεν θέλει πολύ αλεύρι. Και τώρα θα αρχίσω να το δουλεύω με το χέρι. Και μόλις θα αρχίσει να ξεκολλάει από τα χέρια, θα σταματήσουμε να προσθέτουμε το αλεύρι. Λοιπόν, θα το βγάλω στην επιφάνεια εδώ, στο ξύλο. Λίγο αλεύρι. Λίγο αλεύρι από πάνω. Και το δουλεύουμε λιγάκι. Βλέπετε πόσο γρήγορα δουλεύετε, δηλαδή 3 κινήσεις έκανα και άρχισε να ξεκολλάει. Άρωμα έχει απίστευτο λόγω βανίλιας. Να τα μαζέψουμε όλα αυτά που έχουν εδώ και είναι έτοιμο το ζυμάρι μας. Λοιπόν, βλέπετε το ζυμάρι. Ευπλαστό, δεν χρειάζεται να το δουλεύουμε περισσότερο για να μην αρχίζει να σχηματίζεται η γλουτένη και θα μας γίνει λιγάκι πιο
δεν θα είναι τόσο αφράτο. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Βλέπετε ότι δεν πήρε όλο το αλεύρι, έχει μείνει περίπου 100 γραμμάρια είναι αυτό, ίσως και λιγότερο. Ετοιμάζουμε τη λαμαρίνα, βάζουμε ένα αντικολλητικό χαρτί. Επίσης άλλο ένα αντικολλητικό χαρτί βάζουμε στην επιφάνεια εργασίας. Μοιράζουμε το ζυμάρι μας στα 2 ίσα μέρη. Κρατάμε το δεύτερο, το σκεπάζουμε με κάτι. Λοιπόν, έχω βάλει την μεμβράνη το δεύτερο κομμάτι για να μην αερίζεται. Εδώ στο χαρτί ρίχνω λίγο αλεύρι και θα ανοίξουμε ένα παραλληλόγραμμο. Όχι πολύ λεπτό, αλλά όχι και πάρα πολύ χοντρό. Θα σας πω τώρα τις διαστάσεις που έχω ανοίξει. 30 επί 25. Ωραία. Λοιπόν, αφού ανοίξαμε το παραλληλόγραμμό μας, λοιπόν, περίπου τέτοιου πάχους, κόβουμε τις άκρες για να είναι ίσιες. Ωραία. Και τώρα, εφόσον έχουμε 30 εκατοστά από 30 δια 4, πρέπει να το μοιράζουμε σε 4 κομμάτια. Οπότε, κάνουμε στη μέση, 15 δηλαδή πόντους. Ωραία. Και το κάθε κομμάτι επίσης από στη μέση είναι 7,5 εκατοστά. Το ίδιο και από αυτή τη μεριά. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε. Αφού το έχουμε κόψει, μοιράζουμε τη γέμισή μας στα 2. Και στη μέση λωρίδας βάζουμε μήλο. Όχι πολύ, γιατί θα είναι μικρά, όσο γίνεται, δηλαδή ας το μοιράσουμε στα 4, για να είμαστε πιο σίγουροι. Και αυτή την ποσότητα θα το μοιράσουμε σε όλη τη λωρίδα, το ίδιο και εδώ. Όπου είναι λίγο παραπάνω παίρνετε και βάζετε εκεί για να συμπληρώσετε. Κάπου είναι πιο χοντρά. Αφού τα μοιράσαμε, παίρνουμε και τα κολλάμε.
τα φιξάρουμε καλά με τα δάχτυλα. Γυρνάμε από την ανάποδη. Αυτό που κλείσαμε θα είναι από κάτω. Και με το ίδιο τρόπο κάνουμε και τα υπόλοιπα. Δείτε και από κοντά, παίρνουμε τις άκρες, τις συνδέουμε, τις κολλάμε με αυτό το τρόπο. Φιξάρουμε έτσι με άκρες των δαχτύλων μας και το γυρνάμε με αυτό το τρόπο. Κάνω άλλο ένα να το δείτε. Αλλά δεν είναι καθόλου δύσκολο, πιστέψτε με. Μία διασκέδαση είναι εν τέλει όλο αυτό. Λοιπόν, και μην ακούω ας πούμε από κάποιους ανθρώπους οι οποίοι λένε εγώ δεν το φτιάχνω για να μην το φάω. Κοιτάξτε να δείτε, πάντα υπάρχει λύση. Εγώ αν θα τα αφήσω και όλα αυτά που φτιάχνω θα τρώω, δεν θα χώραγα στην πόρτα. Λοιπόν, που σημαίνει ότι κάθε φορά μπορούμε να αφού το φτιάχνω, τα μισά τα δίνω από εδώ και από εκεί. Λοιπόν, φτιάχνω το τρίτο και βάζω την κάμερα. Τις ισιώνουμε όσο γίνεται έτσι με τα δάχτυλα. Λίγο τις κάνουμε, τις πιέζουμε και βάζουμε η μία δίπλα στην άλλη. Ισιώνουμε, κόβουμε στη μέση και κάθε κομμάτι στα 3. Και το άλλο κομμάτι στα 3. Και τώρα τις βάζουμε στη λαμαρίνα. Έτοιμα λοιπόν για να μπουν στο φούρνο. Και το βάζουμε για 20 λεπτά, αλλά ο κάθε ένας κοιτάει το φούρνο του. Και όσο η άλλη λαμαρίνα είναι στο φούρνο, εμείς θα φτιάξουμε το δεύτερο μέρος του ζυμαριού που έχουμε αφήσει, έτσι. Ωραία. Θα δουλέψουμε και αυτό παραλληλόγραμμο. Θα κάνουμε 30 επί 25 όπως το άλλο. Λίγο ακόμα από αυτή τη μεριά. Okay. Τώρα στη μέση και στη μέση. Τέλεια. Τώρα πρέπει να κόψουμε εδώ στα 3.
Και επειδή θέλουμε τετράγωνα, από 7,5 εκατοστά. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, και εδώ αυτά θα φύγουν, αλλά θα φτιάξω άλλα εγώ. Και τώρα, σε κάθε κομμάτι βάζουμε μία μικρή ποσότητα μόνο σε μία άκρη. Έτσι. Δεν χρειάζεται, μην βάζετε πάρα πολύ, γιατί θα αρχίζουν αυτά να βγαίνουν από μέσα και θα σας κάνουν χάλια. Θα καούν και ξέρετε. Λοιπόν, ωραία. Βλέπετε με 2 μήλα τι κάναμε, έτσι. Έλα να βάλουμε λίγο εδώ και λίγο εδώ. Οκ, είμαστε κούκλες. Τώρα παίρνουμε την ελεύθερη άκρη και τη βάζουμε πάνω στην άλλη. Βλέπετε πώς είναι. Το ίδιο κάνουμε με όλα τα κομματάκια. Βοηθάτε ή με ένα μαχαιράκι ή με μια σπατουλίτσα, τέτοια που έχω εγώ, και οποιοδήποτε άλλο μαχαιράκι, πλατή άμα έχετε, απλά το βοηθάτε να πάρετε από, ορίστε. Και με αυτόν τον τρόπο θα κάνω όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, μας βγήκανε, βλέπετε, 12 κομμάτια. Δεν θα βάλουμε αυγό από πάνω, μπορείτε, αν θέλετε, αν δεν νηστεύετε και θέλετε να γυαλίζουν, μπορείτε να βάλετε λίγο κρόκο με λίγο γαλατάκι, να το περάσετε με ένα πινέλο. Λοιπόν, και εγώ επειδή θα βάλω ζάχαρη άχνη, δεν θέλω να βάλω αυγό. Λοιπόν, και πάει για φούρνο. Λοιπόν, έχουν περάσει 20 λεπτά. Τα βγάζουμε. Βλέπετε πως έχουν γίνει, έχουν ψηθεί από κάτω. Λοιπόν, και πάμε να βάλουμε τη δεύτερη λαμαρίνα. Μπαίνει η δεύτερη λαμαρίνα και αυτή για 20 λεπτά. Στους 180 χωρίς αέρα. Γεια σας! Τι μου κάνετε? Είναι η ίδια μέρα. Όσο ψήνονται τα μιλοπιτάκια θα κάνουμε ένα μικρό unboxing για να πιούμε τον καφέ μας με μιλοπιτάκια, αλλά σε καινούριο φλιτζάνι. Και ποια είναι αυτά? Λοιπόν, Cookshop το έχουν βάλει σε προσφορά. Μην φανταστείτε, δεν είναι κάτι φοβερό, αλλά το είδα και λέω why not, γιατί όχι. Κάτσε, από πού ανοίγει τώρα αυτό? Από εδώ. Γιατί όχι, λοιπόν. Πήρα ένα ζευγάρι φλιτζάνια με φλιτζανάκι του καπουτσίνο ή του ελληνικού διπλό, ας πούμε.
Το αγαπημένο μου σχήμα, καταρχήν, εμένα μου αρέσουν φλιτζάνια να είναι ανοιχτά, έτσι. Κουπό, τέτοιο. Λοιπόν, βγάζω αυτό και ταντάν, αυτά είναι φλιτζανάκια. Δεν είναι κάτι φοβερό, απλά μου κόλλησε, ήθελα κόκκινο και τελείωσε και με κόκκινο. Με τρώει η μύτη μου. Κουκλιστικό. Λευκό μέσα. Για ένα καπουτσίνο ή για ένα λούγκο εσπρέσο είναι ό,τι πρέπει. Έτσι. Για την αλλαγή. Ορίστε. Πήρα 2. Σε περίπτωση αν θα έρθει κάποιος να πιει, θα μου κάνει παρέα με κόκκινα φλιτζάνια. Λοιπόν, και πώς το πήρα? Τίποτα. Εδώ είναι η απόδειξη. Δεν είναι αυτή η απόδειξη. Αυτή είναι η απόδειξη. Λοιπόν, είχε, πριν κάνουν έκπτωση, είναι 200 ml. Και πόσο είχε? Το έχουν βάλει 40% και είχε θα σας πω τώρα, ναι, 5 και 70 είχε το πληχιατάκι με φλιτζάνι, κόλλησε το μυαλό. Λοιπόν, και το βάλανε 40% κάτω και πήρα αυτά τα 2 με 7 ευρώ. 7 ευρουλάκια. Λοιπόν, μια χαρά. Βαρύ είναι, δεν είναι πορσελάνη, είναι φαϊάνς. Λοιπόν, η μάρκα είναι Maxwell Williams και έτσι. Λοιπόν, οπότε θα τα πλύνω τώρα. Θα βάλω ένα εσπρέσο λούγκο και θα δοκιμάσουμε τα μιλοπιτάκια που έχουμε φτιάξει. Εγώ σας φιλώ, να μου είστε καλά. Τα μαλλιά μου είναι σαν το Φίντο Ντίντο. Δεν σας αποχαιρετώ γιατί θα συνεχίσουμε. Απλά άνοιξα την κάμερα για να σας δείξω τα φλιτζανάκια, εντάξει, για να τα πλύνω. Οκ, τα λέμε. Λοιπόν, έχει ψηθεί και το δεύτερο. Δείτε το. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα να το πασπαλίσουμε και με ζάχαρη άχνη για να ολοκληρώσουμε το αριστουργηματικό έργο μας. Εύκολο, νόστιμο, λαχταριστό, που τα εγγονάκια σας, τα παιδάκια σας θα ξετρελαθούν. Και πάμε τώρα η δοκιμή. Λοιπόν, θα φτιάξουμε και το καφεδάκι, είναι το πρώτο από το πρωί και θα δοκιμάσουμε το αριστούργημά μας.
Έτοιμο. Λοιπόν, ήρθε η ώρα. Η ομορφότερη και ωραία, δείτε το, τι έχουμε φτιάξει. Βεβαίως και θα έρθω, θα τα σπάσω μπροστά σας. Θα το δαγκώσω όμως για να μην κάνω εδώ χιονισμένο τοπίο. Λοιπόν, παίρνω αυτό που βγήκε το πρώτο. Τι να πω. Εντάξει. Αυτή είναι η απόλαυση. Συγγνώμη. Χίλια συγγνώμη σας εύχομαι. Λοιπόν, θα κάνω άλλη μία και έρχομαι να σας δείξω από κοντά. Δείτε. Βλέπετε πώς είναι. Πώς είναι το ζυμάρι, πόσο αφράτο είναι. Λοιπόν, ωραία. Ωραία. Και πάμε να δοκιμάσουμε τώρα αυτό που βγήκε δεύτερο. Άλλο σχήμα. Από τα ίδια υλικά ακριβώς, αλλά έχει άλλο σχήμα. Για πάμε να δούμε. Συγγνώμη. Από τη χαρά μου. Καλά, καμία σχέση το ένα με το άλλο, έτσι. Συγγνώμη. Buonissimo. Μα πόσο τέλειο είναι. Ω Παναγιά μου. Έρχομαι. Δείτε. Δείτε το. Και η Λίζα. Λοιπόν. Καλά. Δεν το συζητώ. Εντάξει. Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Έχει άλλη γεύση. Για κάποιο λόγο. Εντάξει, κορίτσια. Οκ, φτιάξτε τα. Η χαρά του παιδιού. Η χαρά του παιδιού. Έλα, ανέβα. Ανέβα να σε δουν. Άντε, ανέβα. Δώσε πόνο λέγεται αυτό. Θέλει και αυτή. Δεν θα τη δώσω πολύ, δεν κάνει. Λίγο. Μπράβο παιδί μου, μπράβο παιδί μου. Ναι, το ζάχαρη. Μπράβο. Πες γεια στα κορίτσια. Λοιπόν, κατέβα. Βέβαια, άμα δεν παίρνει, δεν κάθεται. Λοιπόν, κορίτσια μου, αγόρια μου, αγαπητοί μου φίλοι και εχθροί. Φτιάξτε το. Είναι τέλειο. Ναι, ορίστε η άλλη από τη χαρά της. Είναι τέλειο. Αλλά θα μου πεις, Αλμπίνα, τι θα πεις εσύ. Τέλος πάντων, δοκιμάστε το και άμα δεν είναι τέλειο, μαλώστε με. Λοιπόν, σας αποχαιρετώ. Μέχρι το επόμενο βίντεο, την επόμενη συνταγή, σιγά σιγά μπαίνουμε στο... Καλά, μην τρελαθώ τώρα, δεν μπαίνουμε ακόμα. Κλίμα Χριστουγέννων, όχι ακόμα παιδιά. Εντάξει, μην τρελαθούμε, Οκτώβρης μήνας. Να μου είστε καλά Δημητρούλες και Δημήτριδες. Να σας έχει ο Θεός καλά, υγεία πρώτα απ' όλα και ό,τι άλλο επιθυμείτε για την υγεία σας, για τους εαυτούς σας και για τα σπίτια σας. Εγώ
σας αποχαιρετώ μέχρι την επόμενη φορά. Ήμασταν στο Melody of Taste with Πελοπίδα Κοτέτσου ή Λίζα, την οποία την είδατε πριν, και εμένα την Αλμπίνα. Το ευχαριστώ σας είναι το like, το ξέρετε, το σχόλιο, να προωθείτε το βίντεο και εγγραφή αν σας αρέσει το κανάλι και αν σας αρέσει μου video content, λοιπόν το περιεχόμενο του βίντεο μου, κάντε εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις που θα έρχονται. Σας φιλώ πολύ, να μου είστε καλά και γεια σας.